στον χώρο του διαδικτύου, όπου έχει αναρτηθεί το σχετικό βίντεο, γνωρίζοντας μάλιστα μεγάλη επιτυχία. Μακριά από τον Αττικό ήλιο, σπασμένο και ταπεινωμένο και πάνω απ' όλα μισό. Με αυτά τα λόγια και με ένα βίντεο κραυγή, ο φωτογράφος και μουσικοσυνθέτης Άρης Καλογερόπουλος προσθέτει το δικό του λιθαράκι στον αγώνα για την επιστροφή των γλυπτών του Παρθενώνα στο σπίτι τους. Το 65% των γλυπτών του Παρθενώνα, της τέχνης που το περιέβαλε, βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο εξωτερικό. Σήμερα το 35-40% που κάποιος θα δει στην Ακρόπολη από την τέχνη του Παρθενώνα είναι αντίγραφα του δικού μας πολιτισμού. Όλα ξεκίνησαν όταν ο φωτογράφος επισκέφθηκε το Βρετανικό Μουσείο και αντίκρισε τα ελληνικά κλασικά έργα τέχνης να βρίσκονται παράνομα μακριά από τη μητέρα γη τους. Το Φεβρουάριο ανήρτησε στην προσωπική του σελίδα στο Facebook τις εικόνες από το κλεμμένο κομμάτι της ιστορίας μας. Το μήνυμα ήταν ένα και καθαρό. I am Greek and I want to go home. Σε καμία λοιπόν περίπτωση δεν μιλάμε για μάρμαρα. Μιλάμε για ανυπέρβλητη τέχνη. Μιλάμε για τα σπουδαιότερα μνημεία του σπουδαιότερου ναού στην ιστορία της ανθρωπότητας. Παρότι ξεκίνησε από μια προσωπική έκφραση του καλλιτέχνη, σύντομα από τώρα βρίσκεται στην ιστοσελίδα iamgreek.gr. Στόχος μας είναι να δυναμώσει η φωνή του κινήματος. Μέσα από την Ελλάδα που παράγει και δημιουργεί. Μέσα από τους καλλιτέχνες μας, τους ανθρώπους του λόγου. Μέσα από την επιστήμη μας. Παράλληλα προωθείται άλλη μια καμπάνια που επιχειρεί να γνωστοποιήσει στο κοινό τι μέρη του Παρθενώνα λείπουν στο εξωτερικό σε σχέση με άλλα μνημεία σε ευρωπαϊκές πρωτεύουσες.